να το σκέφτομαι. Και γιατί δεν το λες τόσο καιρό? Γιατί το είχα θάψει. Το είχα θάψει. Αλλά τώρα δεν αντέχω, δεν αντέχω άλλο να το πνίγω μέσα μου. Και αν θες να ξέρεις, εσύ φταίς γι' αυτό. Εσύ και ο γάμος σου με κάνανε να καταλάβω ότι τώρα είναι η ευκαιρία μου. Να κρατήσω κι εγώ στην αγκαλιά μου ένα παιδί. Η τελευταία μου ευκαιρία να ζήσω κι εγώ το όνειρό μου. Αυτό δεν έλεγες κι εσύ, ε? Ότι θέλεις να ζήσεις, να νιώσεις ζωντανός. Εγώ όταν μου το ζήτησες, σε στήριξα. Κι ας μη συμφωνούσα με αυτό το γάμο, τώρα ήρθε η σειρά σου να κάνεις κι εσύ το ίδιο, Γεωργίκη. Μου το χρωστάς. Χαδό, δεν είναι το ίδιο. Στο είπα και χθες. Δεν είναι το ίδιο. Είναι ακριβώς το ίδιο. Χαδό, άκουσέ με σε παρακαλώ. Εδώ μέσα δεν είμαστε ίδρυμα προστασίας παιδών. Είναι άλλο να θες να βοηθήσεις ένα παιδί και άλλο να θες να μας κουβαλήσεις εδώ μέσα ένα ξένο παιδί. Δεν θα είναι ξένο! Θα είναι το παιδί μου! Το παιδί σου! Αυτό θα είναι το παιδί σου! Και ο Χρήστος τόσα χρόνια τι ήτανε! Που τον θεωρούσες πάντα ξένο! Που δεν τον αγκάλιασες ποτέ! Σιγά μην αγκαλιάσω το σπόρο αυτής της βρώμας και του άντρα μου! Αν λέγεται άντρας κάποιος, ξεφτιλίζει έτσι τη γυναίκα του. Ακόμα και έτσι να είναι, Χάδο, ό,τι έγινε, έγινε. Δεύτερη φορά δεν θα ξαναγίνει. Εδώ μέσα παιδί ξένο δεν θα βάλεις, το κατάλαβες? Πάει και τελείωσε. Γεωργίκη, σε εξορκίζω, μην το τραβάς στα άκρα, γιατί... Γιατί τι θα κάνεις, Χάδο, θα με σκοτώσεις στον ύπνο μου? Ή θα μου ρίξεις φαρμάκι σαν αυτό που βγαίνει από το στόμα σου κάθε φορά που το ανοίγεις? Σκάσε, Γεωργίκη, σκάσε, βούλωστο! Να το βουλώσω? Γιατί να το βουλώσω, Χάδο, γιατί λέω την αλήθεια? Επειδή νοιάστηκες ξαφνικά να κάνεις παιδιά? Αν ήθελες πραγματικά να κάνεις παιδί, Χάδο, Θεός θα σου έστελνε. Αλλά κάτι ήξερε κι αυτός και δεν σου έστειλε και σε έκανε στήρα. Έμεινα στήρα όχι από το Θεό, αλλά από το διάβολο. Αυτός έστειλε εδώ πέρα την τζούλα τη γυναίκα σου, που την πηδούσε ο άντρας μου. Αυτή τον ξελόγιασε. Σκάσε, Χαβό. Πάψε. Πάψε. Βούλωτο! Όχι, δεν θα πάψω. Δεν θα το βουλώσω. Μας εξεφτέλησαν μέσα στο ίδιο μας το σπίτι. Έσπηραν το μούλικο και στο φόρτωσαν χωρίς να μπορείς να βγάλεις άχνα. Γιατί ξέρεις καλά ότι ο Χρήστος δεν είναι δικό σου παιδί. Μην παριστάνεις λοιπόν ότι έχεις γιο. Ούτε σένα σου κάνει τη χάρη ο Θεός να σου στείλει παιδί. Αλουλού το σπόρο μεγάλωνες τόσα χρόνια. Είσαι και εσύ στήρος, Γεωργίκη. Ανίκανος. Σκάσε, σκρόφα. Σκάσε, βρώμα. Σκάσε! Που θα τολμήσεις να με πεις ανίκανο. Θα τολμήσεις να αμφισβητήσεις τον ανθρισμό μου. Έλα, Δεθάνη. Έλα, δείξε μας για άλλη μια φορά πόσο άντρας είσαι. Έλα, χτύπα με όπως έκανες και με εκείνη. Χτύπα. Χτύπα, σου λέω. Βρωμιάρα. Συχαμένη.